Το γαστρικό bypass ή παράκαμψη είναι η μέθοδος με τα καλύτερα αποτελέσματα σε σχέση με την νοσηρότητα, τη θνητότητα και την απώλεια βάρους. Βασίζεται σε 3 μηχανισμούς: μείωση της χωρητικότητας, δυσαπορρόφηση και αλλαγές ορμονικές του πεπτικού συστήματος. Με 5 ή 6 οπές στο κοιλιακό τείχομα δημιουργούμε ένα στομάχι χωρητικότητας 25 περίπου ml που αναστομώνεται με το λεπτό έντερο. Δημιουργείται έτσι μια παράκαμψη των τροφών, ώστε να αναμειγνύονται με τα χολοπαγκρεατικά υγρά της πέψης μετά από 150 εκατοστά λεπτού εντέρου. Έτσι προκαλείται δυσαπορρόφηση και μεγαλύτερη απώλεια βάρους.